μετάσου, ποιος ήταν, ένας από τους τεσσερείς. Μαλάκες, εσύ. Τους κατάλαβα, αυτούς δεν ήθελα να μείνω στο λίγο χάλια σε μαύρο. Άρα μαλάκα, και. Τι πετάχουμε για το είμαι και αυτή. Πάρε και το ποτηράκι, βάζει το πάνω το ποτηράκι, δείξε μας. Και λέει, όπα! Για μιλά μου. Το έχουμε τέρθει. Θα το έχουμε. Και λέει, αυτό θα μας κάνει κόσμο. Όχι, το μισή ήταν, δεν θα το όσο δικό μου. Μαλάκα και το δολάρα με κρέα. Ακούω με μαλακή έκανα, με τα χέρια. Έχασα δικό μου. Το κάνει αυτό. Τώρα να το πάρει το μεντελέκι μπάρο, να το πούτα πριν επιτιές. Και μετά με έχω πάει σε κολομέρια και τράβαγα. Είναι μαλάκα να μιλεύει. Portube θα σε βγάλω, Portube. Θα πλωστούμε κιόλας. Έχει κομμάτι ο άλλος. Μαλάκα. Θα κάνει ο μισός λίγο. Έλα στη δουλειά μας, στη δουλειά μας. Μισάρα, πάμε. Άλλο ένα καραφάκι, άλλο ένα καραφάκι. Θα πει κι άλλα. Καλή χρονιά να έχουμε. Καλή χρονιά ρε μαλάκα, καφέ. Μαλάκα δεν και το χρόνο. Με καρνάκι. Μαλάκα, να σου πω, θυμάσαι τα ημερομηνίες που έγραφα στο τετράδιο. Χρονιά έχουμε σήμερα. Μαλάκα, είχα γράψει 2013 μια φορά. Εγώ και πρωτοτυπία. Το 2017 και πρωτοτυπία. Μαλάκα θυμάσαι που πάμε 2002.